Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω ότι είμαστε όλοι στεναχωρημένοι, γιατί είχαμε κάποιους τραυματίες και πρώτα απ' όλα τραυματίστηκε ο αρχηγός μας. Ξέρουμε όλη η ομάδα πόσο το χρειαζόμαστε. Και εντάξει, φυσικά εγώ στεναχωρήθηκα πάρα πολύ γιατί τον έχω και συμπαίχτη σχεδόν 10 χρόνια. Έχει τραυματιστεί ένας αδερφός μας ουσιαστικά. Εύχομαι να γυρίσει όσο πιο γρήγορα γίνεται. Τώρα για το παιχνίδι. Εντάξει, δεν τελείωσε. Πιστεύω ότι από τη στιγμή που πήγε τον γκολ τελείωσε. Αλλά με αυτά που γίνονται και ακόμα μια φορά στα ελληνικά γήπεδα, νομίζω έγινε διακοπή. Άρα πάλι είναι νίκη, δεν ξέρω αν υπάρχουν τιμωρίες ή κάτι άλλο. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Από τη στιγμή που πήγε τον γκολ κερδίσαμε. Είμαστε χαρούμενοι γιατί δώσαμε πρώτα απ' όλα χαρά στον κόσμο μας να γιορτάσει τα 90 χρόνια ιστορίας, έστω και με μια ομάδα β' εθνικής, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Δεν το δώσαμε τη χαρά πιο νωρίς με τα ντέρμπι που ήθελε. Θέλω να πω ότι πρέπει ο κόσμος να μας στηρίζει. Υπάρχουν και κακά αποτελέσματα. Υπάρχει, όπως όλες τις ομάδες, να μην βγαίνει μέσα στο γήπεδο αυτά που θέλουμε να βγάλουμε και να μην είμαστε σε καλή κατάσταση. Σήμερα όμως δώσαμε ψυχή, έπρεπε να πάρουμε το μάτς, να το αφιερώσουμε στον κόσμο, να βγει τουλάχιστον όσο μπορεί ο καθένας να γιορτάσει αυτή τη νίκη. Πάμε για τον double, όπως είναι μια μεγάλη ομάδα. Ξέρουμε τι είχε γίνει πιο πριν, ένα επικοινωνιακό παιχνίδι, ότι μας είχαν πει, ότι είχατε στρεσάρει, ότι θα γίνει το μάτς με πολύ κόσμο, ότι πολλής κόσμος έρχεται από παντού. Ωραίος κόσμος, ωραία ατμόσφαιρα, αλλά ήρθανε εκεί που είμαστε εμείς. Εκεί είναι ο Ολυμπιακός, εκεί είναι πάντα για να κατακτάει τίτλους. Τώρα τι ήρθαν να δουν ουσιαστικά τον Ολυμπιακό, γιατί όπως είδαμε σήμερα μόνο εμείς παλέψαμε. Γιατί μπήκαν, δεν ξέρουμε γιατί μπήκανε, το παιχνίδι είχε τελειώσει ουσιαστικά. Τώρα, άμα θέλουν να νομίζουν ότι διεκόπηκε, ας νομίζουν έτσι ότι διεκόπηκε. Εμείς κερδίσαμε, θέλουμε το αποτέλεσμα, κάναμε χαρούμενους τους φιλάδους μας και θέλω να πω να μας στηρίξουν όσο πιο πολύ γίνεται. Είχαμε μια ατυχία, ξέρω, με τον Παναθηναϊκό που δεν θέλανε να γίνει αυτή η ατυχία. Γι' αυτό ήθελα εγώ να βγω, γιατί ξέρω ότι εγώ δεν έχω να βγω να μιλήσω τουλάχιστον 2 χρόνια. Ξέρω πως είναι ο κόσμος, είμαι από τους τελευταίους Έλληνες που είναι στην ομάδα και θα είμαι και πιστεύω και πολλά χρόνια ακόμα στην ομάδα και θέλω να πω ο κόσμος πρέπει να είναι, για ακόμα μια φορά να το πω, να είναι δίπλα μας. Θα κάνουμε πολλά πράγματα του χρόνου, ξέρουμε ότι έχουμε μεγάλο πρόεδρο, θα φτιάξει μεγάλη ομάδα. Ήδη από το καλοκαίρι ξέρω ότι θα φτιάξει μια ομάδα για την Ευρώπη, όπως ξέρουμε ότι ο Ολυμπιακός είναι ο πρεσβευτής της Ελλάδας στην Ευρώπη. Έχουμε κάνει πολύ καλά αποτελέσματα στη Champions League, έχουμε περάσει όπως είδαμε στους 16, έχουμε νέο υλικό. Θα πάρει ακόμα κι άλλους παίκτες ο πρόεδρος και θα φτιάξει μια καλή ομάδα. Και αφιερώνουμε σίγουρα και αυτή τη νίκη στον πρόεδρο που μας έχει στηρίξει όλα τα μάτς, δεν ήρθε σήμερα. Λόγω αυτών που περιμέναμε ότι θα γίνει των προβλημάτων με τον κόσμο. Και αυτό, πρόεδρε, για σένα και για τον κόσμο μας και να μας στηρίξετε.